Αναλυτικότερα, στην πρώτη περίπτωση, στην Εγνατία Οδό Κομωτινής Ξάνθης, αστυνομική τμήματος συνοριακής φύλαξης από Ροδόπης πραγματοποίησαν σήμερα στάση σε δύο γιόταχη αυτοκίνητα με οδηγούς το 40διάχρονο και το 32χρονο. Πλην όμως αυτοί δεν συμμορφώθηκαν, συνέχισαν την πορεία τους και ακολουθήθηκαν από τους αστυνομικούς. Στο κόμβο Αγίου Ανδρέα Καβάλα, τα δύο οχήματα ξύλθαν από την Εγνατία Οδό, κινήθηκαν στην Εθνική Οδό Καβάλα της Θεσσαλονίκης και τελικά κινητοποιήθηκαν. Άμεσα οι αστυνομικοί συνέλαβαν τον 34χρονο συνοδικό διακινητή του ενός οχήματος, ενώ οι δύο οδηγοί επιχείρησαν να διαφύγουν πεζοί χωρίς όμως να τα καταφέρουν. Σε έλεγχο που ακολούθησε στο εσωτερικό των δύο οχημάτων, διαπιστώθηκε ότι οι τρεις διακινητές μετέφεραν παράνομα στην ενδοχώρα συνολικά 10 μη νόμιμους μετανάστες. Στη δεύτερη περίπτωση, στο δυτικό κόμβο Κομωτινής αστυνομική τμήματος συνοριακής φύλαξης Ιάσμου, πραγματοποίησαν σήμερα στάση στον 29χρονο οδηγό γιόταχη φορτηγού αυτοκινήτου. Πλην όμως αυτός δεν συμμορφώθηκε, ανέπτυξε ταχύτητα και ακολουθήθηκε από τους αστυνομικούς με τη συνδρομή αστυνομικών δυνάμεων της Διεύθυνσης Αστυνομίας Ξάνθης. Ακολούθησε το όχημα, εισήλθε στην πόλη της Ξάνθης συνεχίζοντας την πορεία του και τελικά προσέκρουσε σε τείχο και ακινητοποιήθηκε, ενώ ο 29χρονος επιχείρησε να διαφύγει πεζός, πλην όμως συνελήφθη από τους αστυνομικούς. Σε έλεγχο που πραγματοποιήθηκε στο εσωτερικό του οχήματος, διαπιστώθηκε ότι ο δράστης μετέφερε παράνομα στην ενδοχώρα 8 μη νόμιμους μετανάστες. Από την πρόσκληση τραυματίστηκαν δύο από τους διακινούμενους, οι οποίοι μεταφέρθηκαν στο Γενικό Νοσοκομείο Κομωτινής και αποχώρησαν μετά την παροχή πρωτοβοηθειών. Κατασχέθηκαν δύο γιόταχη επιβατικά αυτοκίνητα και ένα γιόταχη φορτηγό αυτοκίνητο. Οι συλληφθέντες οδηγήθηκαν στην κυρία Εισαγγελέα Πρωτοδικών Ορδόπης, ενώ την προανάκριση για τις δύο υποθέσεις ενεργούν το Τμήμα Συνοριακής Φύλαξης Απών και το Τμήμα Συνοριακής Φύλαξης Ιάσμου Ροδόπης.